28 Δεκεμβρίου 1941. Ξεκινάει η επιχείρηση Ανθρωποειδές, το σχέδιο δολοφονίας του Ράινχαρντ Χάιντριχ. Ο Χάιντριχ ήταν διοικητής του Κεντρικού Γραφείου Ασφαλείας του Γερμανικού Ράιχ, κυβερνήτης της Βοημίας και της Μοραβίας και ο κύριος αρχιτέκτονας του Ολοκαυτώματος. Λόγω της βάναυσης δράσης του ονομάστηκε Χασίωπης της Πράγας ξανθό θηρίο και κρεμαστής. Ο Αδόλφος Χίτλερ τον περιέγραφε ως τον άνθρωπο με τη σιδερένια καρδιά. Στα τέλη του 1941 η εθνικοσοσιαλιστική Γερμανία έλεγχε σχεδόν όλη την ηπειρωτική Ευρώπη και οι γερμανικές δυνάμεις πλησίαζαν τη Μόσχα. Την ίδια περίοδο Τσέχοι σοσιαλιστές υποκινούσαν δολιοφθορές στην περιοχή της Σουδητίας. Η έντονη αντιστασιακή δράση στην Τσεχοσλοβακία οδήγησε τον Χίτλερ στην απόφαση να διορίσει τον σκληρό Χάιντριχ διοικητή της περιοχής. Αυτός έλαβε πολύ αυστηρά μέτρα για την εξάρθρωση των αντιστασιακών θυλάκων και ίδρυσε τον γκέτο Τερέζιενσταντ, ενώ για τον κατευνασμό της λαϊκής οργής καθιέρωσε μισθούς ισοδύναμων με αυτούς στη Γερμανία. Η εξόριστη τσεχοσλοβάκικη κυβέρνηση του Έντουαρντ Μπένες επεδίωξε την πρόκληση ενός εμβληματικού κτυπήματος εναντίον των κατοχικών δυνάμεων, έτσι ώστε να αναπτερώσει το ηθικό των αντιστασιακών οργανώσεων, να καταδείξει στους συμμάχους ότι οι Τσεχοσλοβάκοι τάσσονταν στο πλευρό των αντιναζιστών και να αποτρέψει μια πιθανή πρόωρη Βρετανογερμανική συμφωνία ειρήνης που θα ήταν σε βάρος των εθνικών συμφερόντων της Τσεχοσλοβακίας. Ως στόχος επιλέχθηκε ο Γερμανός διοικητής της Μοραβίας Σουδητίας Καρλ Χέρμαν Φρανκ, του οποίου τη θέση έλαβε ο αντικαταστάτης του Χάιντριχ. Το σχέδιο δολοφονίας οργανώθηκε από τον Τσέχο επικεφαλής των στρατιωτικών πληροφοριών της Τσεχοσλοβακίας Φράντισεκ Μόραβεκ και τον Βρετανό αξιωματικό των μυστικών υπηρεσιών Κόλιν Γκάμπινς. Στην επιχείρηση δόθηκε η κωδική ονομασία Ανθρωποειδές. Ο Μόραβεκ είχε διαλέξει προσωπικά 24 άτομα από τους 2.000 εξόριστους Τσεχοσλοβάκους στρατιώτες που στάλθηκαν σε ένα από τα κέντρα εκπαίδευσης καταδρομέων στη Σκωτία. Η επιχείρηση Ανθρωποειδές σχεδιάστηκε να πραγματοποιηθεί την 28η Οκτωβρίου 1941, που εορταζόταν η ημέρα ανεξαρτησίας της Τσεχοσλοβακίας. Αυτοί θα έφεραν σε πέρας ο Σλοβάκος Γιόζεφ Γκάμζικ και ο Τσέχος Κιάρελ Σβόμποντα. Όμως ο Σβόμποντα τραυματίστηκε στο κεφάλι κατά τη διάρκεια της εκπαίδευσης και αντικαταστάθηκε από τον επίσης Τσέχο Γιάν Κούμπης. Αυτό προκάλεσε καθυστερήσεις στην πραγματοποίηση της αποστολής έως ότου ο Κούμπης εκπαιδευτεί κατάλληλα και να ετοιμαστούν τα απαραίτητα πλαστά έγγραφά του. Σαν σήμερα πριν από 82 χρόνια, στις 28 Δεκεμβρίου 1941 ο Γκάμπτζικ και ο Κούμπης μαζί με μια ομάδα 7 ακόμα ατόμων έπεσαν με αλεξίπτωτο ανατολικά της Πράγας. Οι δύο άνδρες ήρθαν σε επαφή με τους επικεφαλείς των τσεχοσλοβάκικων αντιστασιακών οργανώσεων, οι οποίοι όμως όταν έμαθαν για τη φύση της αποστολής, ζήτησαν από την εξόριστη κυβέρνηση να ματαιώσει την επίθεση, ισχυριζόμενοι ότι μία απόπειρα κατά της ζωής του Χάιντριχ δεν θα ωφελούσε τους συμμάχους και οι συνέπειές της θα ήταν ανυπολόγιστες για τον λαό. Ο Μπένες μετέδωσε προσωπικά ένα μήνυμα που επέμενε να προχωρήσει η επίθεση, αν και αρνήθηκε οποιαδήποτε ανάμειξη του με τα πολεμικά. Στις 2 Μαΐου 1942 οι δύο άνδρες μαζί με τον σύντροφό τους Γιόζεφ Βάλτσικ έστησαν ενέδρα σε δρόμο της Πράγας περιμένοντας τον Γερμανό αξιωματούχο να περάσει με το αυτοκίνητό του. Όταν ο Χάιντριχ πέρασε από μπροστά τους, το όπλο του Γκάμπζικ μπλόκαρε. Ο Χάιντριχ αντιλήφθηκε την ενέδρα και αντί να διατάξει τον οδηγό του να επιταχύνει, τον διέταξε να σταματήσει και αμέσως σήκωσε το όπλο του για να πυροβολήσει εναντίον του Γκάμπτζικ. Τότε ο Κούμπης πέταξε μία αντιαρματική χειροβομβίδα προς το αυτοκίνητο του Χάιντριχ, η οποία έπεσε στον πίσω δεξιό τροχό του οχήματος. Τα θραύσματα προκάλεσαν σημαντική βλάβη στη Μερσεντέκ και τραυμάτισαν τον Χάιντριχ στον πνεύμονα, στον σπλήνα και στο διάφραγμα. Ο Χάιντριχ και ο οδηγός του πήδηξαν έξω από τη θρηματισμένη Μερσεντέ με τραβηγμένα πιστόλια. Ο Κούμπης κατάφερε να διαφύγει με ποδήλατο. Ο τραυματισμένος Χάιντριχ αντάλλαξε πυροβολισμούς με τον Γκάμπζικ ώσπου σωριάστηκε στο έδαφος, οπότε ο Γκάμπζικ κατάφερε να διαφύγει. Ο Χάιντριχ υποβλήθηκε σε σειρά εγχειρήσεων και διαφορετικών φαρμακευτικών αγωγών με αποτέλεσμα έναν μήνα αργότερα να φαίνεται ότι είχε αναρρώσει.
Όμως ξαφνικά στις 3 Ιουνίου έπεσε σε κόμμα και τα ξημερώματα της επομένης πέθανε. Σύμφωνα με την νεκροψία η αιτία θανάτου ήταν η σφύψη, αλλά ορισμένες ανεπιβεβαίωτες φήμες κάνουν λόγο για εμπλουτισμό της χειροβομβίδας που κτύπησε τον Χάιντριχ με τοξίνη αλαντίασης προκαλώντας ετεροχρονισμένα τον θάνατο του θύματος. Ωστόσο τα βρετανικά αρχεία των μυστικών υπηρεσιών για εκείνη την περίοδο παραμένουν κλειστά, ενώ ένα μεγάλο μέρος των ιατρικών εγγράφων που αφορούσαν τον Χάιντριχ έχει καταστραφεί. Έτσι η παραπάνω θεωρία δεν μπορεί να επιβεβαιωθεί. Τα αντίπεινα για τους Τσέχους ήταν σκληρά. Ο Χίτλερ απέστειλε τον στρατηγό τον SS Erich von de Bach-Zelewski στην Πράγα που ήταν ακόμα πιο σκληρός από τον Χάιντριχ. Ο Χίτλερ επιθυμούσε τη θανάτωση 10.000 Τσεχοσλοβάκων, αλλά ο Χίμλερ τον συμβούλευσε να μειώσει τον αριθμό επειδή η τσεχική επικράτεια ήταν μια σημαντική βιομηχανική ζώνη για τον γερμανικό στρατό και η αδιάκριτη δολοφονία πολιτών θα μπορούσε να μειώσει την παραγωγικότητα της περιοχής. Τελικά, σύμφωνα με μια εκτίμηση, 5.000 άνθρωποι δολοφονήθηκαν στο πλαίσιο των αντιπίνων και περισσότεροι από 13.000 συνελήφθησαν. Λανθασμένα οι δολοφόνοι του Χάιντριχ συνδέθηκαν με το χωριό Λίντιτσε που θεωρήθηκε κρυσφύγετό τους. Στις 9 Ιουνίου 1942 οι Γερμανοί διέπραξαν τη σφαγή του Λίντιτσε και την ισοπαίδωση του χωριού Λεζάκι. Η Γκεστάπο εξαπέλυσε ανθρωποκυνηγητό για την έβρεση των δολοφόνων του Χάιντριχ. Βασάνισε και δολοφόνησε μέλη των οικογενειών τους, αλλά εκείνοι δεν πρόδωσαν τους δικούς τους. Ωστόσο, κατόπιν προδοσίας συντρόφων τους αποκαλύφθηκε το κρυσφύγετό τους στον ναό των Αγίων Κυρίλλου και Μεθοδίου στην Πράγα. Ακολούθησε μία μάχη 6 ωρών μεταξύ των αμυνωμένων και των Γερμανών στρατιωτών. Τελικά ο Γκάμζικ προτίμησε να αυτοκτονήσει παρά να πιαστεί εχμάλωτος, ενώ ο Κούμπι σκοτώθηκε από χειροβομβίδα. Ο τοπικός επίσκοπος, θέλοντας να μειώσει τα αντίπεινα των Γερμανών σε βάρος του ποιμνέου του, ανέλαβε ο ίδιος την ευθύνη, οπότε εκτελέστηκε μαζί με τους εφημέριους ιερείς του εν λόγω ναού και τους τοπικούς δημοτικούς αξιωματούχους.